Καλησπέρα. Αυτό που θα παρακολουθήσετε απευθύνεται σε δικτυωτές, αλλά δεν είναι κάτι το οποίο αποσκοπεί στο να παρασύρει δικτυωτές από μία εταιρεία σε μία άλλη. Στην ουσία θα μιλήσουμε για κάποια νέα ηλεκτρονικά εργαλεία, τα οποία δίνουν τη δυνατότητα σε όλους να αυξήσουν τις πιθανότητες επιτυχίας τους, ανεξάρτητα από το με ποια εταιρεία δικτυακού μάρκετινγκ συνεργάζονται. Συγκεκριμένα τα εργαλεία αυτά, σε συνδυασμό με μια μοναδική για τα ελληνικά δεδομένα μέθοδο που χρησιμοποιούμε, θα λύσουν οριστικά το πρόβλημα της μικρής λίστας και θα σας δώσουν τη δυνατότητα να αποκτήσετε περισσότερες επαφές από ποτέ. Μάλιστα, με τη σωστή χρήση των εργαλείων και με τη βοήθεια του ίντερνετ, οι υποψήφοι θα έρχονται εκείνοι σε εσάς, αντί να πηγαίνετε εσείς σε εκείνους. Η λίστα σας θα γεμίσει με ανθρώπους θετικά προδιατεθειμένους και ανοιχτούς να ακούσουν την ευκαιρία που προσφέρετε. Ποιος είμαι και γιατί πρέπει να με ακούσετε? Ονομάζομαι Κωνσταντίνος Καστανάς και ασχολήθηκα με το δικτυακό μάρκετινγκ για αρκετά χρόνια, πριν από αρκετά χρόνια. Από το 1998 μέχρι το 2005. Όταν πρωτοείδα την ιδέα του δικτυακού μάρκετινγκ, κυριολεκτικά την ερωτεύτηκα. Και για αρκετό καιρό ήμουν πάρα πολύ ενθουσιασμένος με αυτή την ιδέα. Σύντομα όμως και για τα επόμενα χρόνια αντιμετώπισα το πρόβλημα που όλοι στο δικτυακό μάρκετινγκ αντιμετωπίζουν αργά ή γρήγορα. Τελείωσε η λίστα μου. Και για τα επόμενα χρόνια έπρεπε κυριολεκτικά να κυνηγάω υποψηφίους. Οπότε με τη γυναίκα μου με την οποία είχαμε ξεκινήσει μαζί, πρίξαμε όλους τους συγγενείς μας για συστάσεις, μετά πηγαίναμε βόλτες σε καφετέριες να βρούμε κόσμο, πηγαίναμε στο σινεμά με στόχο να βρούμε κόσμο, αλλά σε γενικές γραμμές κάναμε ό,τι μπορούσαμε να κάνουμε, αλλά ποτέ δεν καταφέραμε να εισάγουμε αγνώστους με τέτοιο ρυθμό, ώστε να δημιουργηθεί η απαραίτητη ορμή που χρειάζεται για να αναπτυχθεί ένα δίκτυο. Οπότε το 2005 σταματήσαμε. Από το 2005 μέχρι το 2012 δεν είχα καμία επαφή με το χώρο του δικτυακού μάρκετινγκ. Δεν είχα κακή γνώμη, απλώς αποδέχτηκα ότι είναι κάτι το οποίο δεν μπορούμε να κάνουμε. Το 2005-2006, αμέσως αφού σταματήσαμε την ενασχόλησή μας με το δικτυακό μάρκετινγκ, ιδρύσαμε τη Wood & Fire, την εταιρεία μας, η οποία έγινε και είναι μια από τις λίγες εταιρείες χοντρικής στο χώρο των ειδών δώρου και διακόσμησης στην Ελλάδα. Σήμερα η εταιρεία μας προμηθεύει εκατοντάδες καταστήματα λιανικής σε όλη τη χώρα. Όσο καιρό ασχολούμουν με το δικτυακό μάρκετινγκ, άκουγα ιστορίες ανθρώπων που απέτυχαν στο παραδοσιακό εμπόριο και πέτυχαν στο δικτυακό μάρκετινγκ. Ενώ εγώ απέτυχα παταγωδώς στο δικτυακό μάρκετινγκ και πέτυχα σε μια κλασική ανταγωνιστική παραδοσιακή επιχείρηση. Γιατί τα λέω όλα αυτά? Διότι θέλω να καταλάβετε ότι για εμένα ένα καλύτερο προϊόν ή ένα καλύτερο πλάνο ή κάτι λίγο διαφορετικό και καλύτερο δεν θα ήταν αρκετό για να ξανασχοληθώ με αυτόν τον επιχειρηματικό χώρο. Όχι ότι ήμουν αρνητικός, απλώς αποδείχθηκε κάτι τρομερά δύσκολο για μένα. Αυτό που έκανε τη διαφορά ήταν το γεγονός ότι πλέον, εξαιτίας της τεχνολογίας, των νέων ηλεκτρονικών εργαλείων και της ανάπτυξης του ίντερνετ, το δύσκολο, δυσάρεστο και ψυχοφθόρο κομμάτι της δουλειάς του δικτυωτή μπορεί να γίνει αυτόματα χωρίς καν να είναι εκείνος εκεί. Τώρα, καταλαβαίνω ότι όσοι είστε καινούργοι και ακούτε αυτό το πράγμα πρώτη φορά, σας φαίνεται πολύ καλό για ένα αληθινό και το αντιμετωπίζετε με κάποια καχυποψία. Οπότε, μέχρι το τέλος, ουσιαστικά δεσμεύομαι για δύο πράγματα. Πρώτον, θα αναλύσω με κάθε λεπτομέρεια τι ακριβώς κάνουμε. Και δεύτερον, θα δείτε αποδείξεις ότι αυτά που θα ακούσετε σήμερα δουλεύουν στην Ελλάδα. Πιθανότατα στην αρχή να ακούσετε όρους που δεν γνωρίζετε, όπως autoresponders, lead capture pages, webinars, traffic rotators κλπ. Μέχρι το τέλος όμως θα είναι όλα ξεκάθαρα. Η μέθοδος που χρησιμοποιούμε συνδυάζει τρεις τάσεις της αγοράς. Τα άειλα προϊόντα, τα λεγόμενα tunnel pollution και το internet marketing. Internet marketing ή καλύτερα online δικτυακό marketing είναι το δικτυακό marketing στο οποίο δεν χρησιμοποιούνται τόσο οι παραδοσιακοί τρόποι προσέλκυσης υποψηφίων και χτισήματος της επιχείρησης, όπως είναι λίστα συγγενών και φίλων, τηλέφωνα σε γνωστούς και αγνώστους, προσωπικά και ομαδικά πλάνα, prospecting αγνώστων, παρουσιάσεις σε σπίτια κ.ο.κ. Αλλά χρησιμοποιείται το διαδίκτυο ως κύριος χώρος άντλησης υποψηφίων, εκπαίδευση της ομάδας κ.ο.κ. Στο online δικτυακό marketing χρησιμοποιούνται webinars για εκπαίδευση, lead capture pages για προσέλκυση υποψηφίων,
autoresponders για επικοινωνία και καλλιέργεια ενδιαφέροντος, εκπαιδευτικά online videos. Σε αυτό το σημείο να διευκρινίσω τι είναι οι lead capture pages και autoresponders. Lead capture page είναι μια σελίδα, ένα μονοσέλιδο website καλύτερα, το οποίο έχει δύο στόχους και δύο λειτουργίες. Πρώτον, να ενημερώσει αγνώστους για το τι κάνετε με ένα σύντομο βίντεο, κάποιο κείμενο ή και τα δύο από τη μία, και από την άλλη να συλλέξει τα στοιχεία επικοινωνίας όσων θέλουν να μάθουν περισσότερα για αυτό που κάνετε. Ουσιαστικά οι lead capture pages είναι ο κράχτης της επιχείρησής μας. Οπότε αυτό που βλέπετε εδώ πέρα είναι ένα τυπικό παράδειγμα που έχει ένα βίντεο, λίγα λόγια, και στο τέλος όποιος ενδιαφέρεται για αυτό που δείχνει το βίντεο και για αυτά τα πράγματα που γράφει το κείμενο, ουσιαστικά εισάγει τα στοιχεία του για να προχωρήσει παρακάτω να μάθει περισσότερα. Και αυτή η τεχνική είναι μια τεχνική που μπορεί να χρησιμοποιηθεί προφανώς από δικτυωτές, αλλά και από οποιαδήποτε μικρομεσαία επιχείρηση πρακτικά. Με αυτόν τον τρόπο καταλήγετε να μιλάτε μόνο με όσους όντως ενδιαφέρονται, μια που όσοι δεν ενδιαφέρονται δεν εισάγουν τα στοιχεία τους. Γλιτώνετε σε τεράστιο βαθμό το ψυχοφθόρο κομμάτι της απόρριψης και εξοικονομείτε χρόνο και ενέργεια για όσους πραγματικά το αξίζουν. Με απλά λόγια, οι lead capture pages σας απαλλάσσουν πλήρως από την ανάγκη να βρείτε εσείς τους υποψηφίους. Επίσης, κάνουν την τηλεφωνική επαφή σχεδόν ευχάριστη, αφού μιλάτε με ανθρώπους που ουσιαστικά έχουν ζητήσει να τους καλέσετε. Οι autoresponders κάνουν για εμάς, όχι μόνο για τους διεκτητές αλλά για τις μικρές επιχειρήσεις γενικότερα, ό,τι κάνουν οι διαφημίσεις για τις μεγάλες. Αν το σκεφτείτε, τα περισσότερα προϊόντα που διαφημίζονται τα γνωρίζουμε εδώ και χρόνια. Αλλά παρόλα αυτά συνεχίζουν να διαφημίζονται. Διότι γνωρίζουν πως δεν φτάνει να τους ξέρουμε, πρέπει και να τους θυμόμαστε. Αυτό ακριβώς κάνουν οι autoresponders για εμάς. Υπενθυμίζουν με τακτικά emails που προγραμματίζουμε εμείς την παρουσία μας, τα προϊόντα μας. Και το κάνουν αυτό με ένα εξαιρετικά διακριτικό τρόπο, χωρίς άβολα τηλεφωνήματα που κακά τα ψέματα αρκετές φορές μπορεί να ασκούν πίεση στους υποψηφίους συνεργάτες ή στους πελάτες μας. Οπότε οι autoresponders μπορούν να στέλνουν email κατά τακτά χρονικά διαστήματα που εσείς επιλέγετε σε υποψηφίους συνεργάτες που δεν έχουν αποφασίσει ακόμα, σε πελάτες ή σε όποια άλλη κατηγορία θέλουμε ανάλογα με τη στρατηγική που ακολουθούμε. Tunnel Collision. Tunnel Collision είναι μια καινούργια τεχνική που εφαρμόζεται πλέον ευρέως στο εξωτερικό. Έχει εφαρμογή σε όλους τους εμπορικούς χώρους, όχι μόνο στο δικτυακό marketing. Η κεντρική ιδέα είναι η εξής. Προωθώ μια lead capture page σελίδα στο ίντερνετ ή και με μη ηλεκτρονικό τρόπο, με φυλάδι, με οποιοδήποτε τρόπο ανάλογα με την επιχείρηση και το target group που έχει κάποιος. Συλλέγω επαφές. Αυτές οι επαφές συνδέονται αυτόματα με τους autoresponders μου. Στη συνέχεια οι άνθρωποι που εισάγουν τα στοιχεία τους κατευθύνονται στο sale page. Στην περίπτωση του δικτυακού marketing, το sale page ουσιαστικά είναι το πλάνο της εταιρείας μας. Οπότε, σε γενικές γραμμές, αυτός ο αγωγός είναι δημιουργώ, διαφημίζω, παίρνω μπροστά στα μάτια υποψηφίων τη lead capture page μου, αυτοί περνάνε, βλέπουν το πλάνο μου και όσοι από αυτούς θέλουν ξεκινάνε. Αυτή η στρατηγική έχει κάποια προφανή πλεονεκτήματα και κάποια μη προφανή πλεονεκτήματα. Ένα από τα μη προφανή πλεονεκτήματα είναι πως οι autoresponders καλλιεργούν το ενδιαφέρον, ενημερώνουν κλπ. Ακόμα και αν ο υποψήφιος δεν ανταποκριθεί άμεσα. Πάρα πολλές φορές στο δικτυακό marketing δείχνουμε το πλάνο σε κάποιον ο οποίος δεν είναι έτοιμος να ξεκινήσει τώρα. Μπορεί να είναι έτοιμος όμως μετά από 6 μήνες να ξεκινήσει, αλλά εμείς συνέχεια είναι αυτό που λέμε εντός εισαγωγικών ότι τον βρίζουμε τον άνθρωπο, ας πούμε, και μετά ξεκινάει αλλού. Ή δεν ξεκινάει καθόλου. Οι autoresponders έχουν το καλό ότι καλλιεργούν το ενδιαφέρον, υπενθυμίζουν την παρουσία, αλλά το κάνουν με έναν εξαιρετικά διακριτικό και ως εκ τούτου αποτελεσματικό τρόπο. Με τους autoresponders και το email marketing δεν χάνουμε όσους δεν είναι έτοιμοι τώρα. Με τακτικά email τους υπενθυμίζουμε την παρουσία μας, έτσι ώστε όταν είναι έτοιμοι να έρθουν εκείνοι σε εμάς. Άλλα προϊόντα. Τα προϊόντα αυτά είναι στην ουσία ψηφιακά προϊόντα, προϊόντα πληροφορίας. Ηλεκτρονικά βιβλία, online courses, ηλεκτρονικά περιοδικά και όλα αυτά που είπαμε, lead capture page, autoresponders, webinars κλπ. Το μαγικό με όλα τα άλλα προϊόντα από εμπορικής πλευράς είναι πως από τη στιγμή που γίνει η αρχική απόσβεση του κόστους κατασκευής ή αγοράς, ό,τι πουληθεί από εκεί και πέρα είναι καθαρό κέρδος. Πριν 12 μήνες ιδρύθηκε από έμπειρους πετυχημένους δικτυωτές
Μία εταιρεία που διακινεί ηλεκτρονικά εργαλεία ανάπτυξης και υποστήριξης επιχειρήσεων δικτυακού μάρκετινγκ κατάλληλα για όλες τις εταιρείες του χώρου. Κάποια από τα εργαλεία είναι τα παρακάτω: Lead Capture Pages και Personalized Lead Capture Pages, Autoresponders και Webinars. Τα πρώτα, τα Lead Capture Pages και τους Autoresponders, τα εξηγήσαμε. Με τα Webinars έχετε τη δυνατότητα να διοργανώνετε σεμινάρια μέσω διαδικτύου, στα οποία τα μέλη της ομάδας σας ή υποψήφιοι συνεργάτες, κάτι σαν αυτό που κάνουμε εμείς τώρα, μπορούν να παρακολουθούν από το σπίτι τους την οθόνη του υπολογιστή σας, να σας ακούνε, να ρωτούν ό,τι θέλουν και το καθεξής. Για όλα αυτά υπάρχουν αναλυτικές οδηγίες, για το πώς θα χρησιμοποιηθούν όλα αυτά, υπάρχουν αναλυτικές οδηγίες στα ελληνικά. Αυτά τα εργαλεία προφανώς είναι χρήσιμα όχι μόνο για δικτυωτές, αλλά και για οποιοδήποτε επαγγελματία ή επιχείρηση επιθυμεί να χρησιμοποιήσει το ίντερνετ για προσέγγιση πελατών ή για διατήρηση επαφής με το πελατολόγιο του. Όλα αυτά και αρκετά ακόμα είναι σύγχρονα εργαλεία με τα οποία χτίζονται επιχειρήσεις σήμερα. Τα εργαλεία αυτά είναι άγνωστα στη χώρα μας. Προφανώς λίγοι από εδώ τα γνωρίζαν από πριν αυτά τα εργαλεία. Αλλά αν πληκτρολογήσετε, ας πούμε, στο Google τη λέξη Webinar, θα βγούνε πάνω από 42 εκατομμύρια αποτελέσματα. Αν βάλετε τη λέξη Lead Capture Pages, θα βγούνε πάνω από 28 εκατομμύρια αποτελέσματα. Και αν βάλετε τη λέξη Autoresponder ή Autoresponders, θα βγουν πάνω από 10 εκατομμύρια αποτελέσματα. Ή σχεδόν 10 εκατομμύρια αποτελέσματα. Το εντυπωσιακό με την εταιρεία για την οποία μιλάμε είναι ότι αποφάσισε να κάνει το δικτυακό marketing ανάποδα. Δημιούργησε τα εργαλεία και αντί να τα πουλήσει απευθείας σε δικτυωτές και επαγγελματίες, αποφάσισε να τα πουλήσει μέσω δικτυακού marketing. Οπότε έχουμε μια εταιρεία που πουλάει ηλεκτρονικά εργαλεία υποστήριξης επιχειρήσεων δικτυακού marketing μέσω δικτυακού marketing. Τώρα θα σας δείξω το επιχειρηματικό πλάνο της εταιρείας αυτής. Πριν όμως μιλήσω για το κόστος, να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Τα εργαλεία αυτά διακινούνται μέσω δικτυακού marketing, αλλά αυτό σε καμία περίπτωση δεν σημαίνει ότι απαιτείται να κάνετε δικτύωση της συγκεκριμένης εταιρείας. Μπορείτε κάλλιστα να μείνετε καταναλωτής των εργαλείων και τίποτα παραπάνω. Αλλά αν το καλοσκεφτούμε, θα ήταν παράλογο εργαλεία που προορίζονται για την εξυπηρέτηση δικτυωτών να μην διακινούνται μέσω δικτυακού marketing. Το λέω αυτό διότι μερικές φορές υπάρχουν δικτυωτές που αποκτούν αμυντική στάση εξαιτίας του ότι αυτά τα εργαλεία διακινούνται μέσω δικτυακού marketing. Σαν δικτυωτές όμως, είναι λογικό όταν μας δίνεται επιλογή να αγοράζουμε ό,τι μπορούμε μέσω δικτυακού marketing, διότι γνωρίζουμε ότι αυτός ο τρόπος διακίνησης προϊόντων και υπηρεσιών ευνοεί τον καταναλωτή. Το κόστος τώρα. Αν όλα αυτά τα εργαλεία αγοραστούν από εσάς με τον κλασικό τρόπο, εκτός δικτυακού marketing, θα μας κόστιζαν κάποιες εκατοντάδες ευρώ κάθε μήνα. Και αρκετά περισσότερα στην αρχή αν δεν έχετε γνώσεις προγραμματισμού και χρειαζόσασταν κάποιον να σας τα στήσει. Ενδεικτικά αναφέρω πως μόνο για webinars θα πληρώνετε από 30 μέχρι $100 το μήνα, για autoresponders άλλα τόσα και ούτω καθεξής. Στην εταιρεία για την οποία μιλάμε, το ετήσιο κόστος δεν είναι $1.000. Δεν είναι καν εκατοντάδες δολάρια. Η εγγραφή κοστίζει περίπου 32 ευρώ, $40, και η συνδρομή μόλις 8 ευρώ το μήνα, $10. Με 8 ευρώ το μήνα αποκτάτε όλα τα παραπάνω προϊόντα, Lead Capture Pages, Personalized Lead Capture Pages, Autoresponders, τη δυνατότητα να διοργανώνετε webinars, εκπαίδευση να τα χρησιμοποιείτε και πολλά ακόμα. Αυτά τα $10 είναι και η κατανάλωση των μελών του δικτύου που θα δείτε παρακάτω. Εδώ πέρα να κάνω μια διευκρίνηση όσον αφορά το πλάνο αμοιβών, γιατί είναι κάτι που συχνά ρωτάνε. Μια συνηθισμένη εταιρεία δικτυακού marketing επιστρέφει ως αμοιβές στο δίκτυο περίπου το 20-25% του τζίρου που δημιουργείται. Αυτό είναι ένα τυπικό παράδειγμα, δεν το κάνουν όλες τις εταιρείες, ισχύει περίπου αυτό για τις περισσότερες εταιρείες. Στο πλάνο που θα δείτε, επιστρέφεται στο δίκτυο το 75% του τζίρου που δημιουργείται. Ο λόγος που συμβαίνει αυτό είναι ότι τα προϊόντα αυτά είναι άειλα, άρα δεν έχουν κόστος κατασκευής και δεν επιβαρύνονται με κόστος μεταφοράς, συσκευασίας και ούτω καθεξής. Τέλος, να υπενθυμίσω κάτι που είπα και πριν. Αυτό που βλέπετε είναι σχεδιασμένο ώστε να λειτουργήσει επικουρικά παράλληλα με την εταιρεία με την οποία συνεργάζεστε. Αν όμως είστε σαν και εμένα και δεν συνεργάζεστε πια με κάποια εταιρεία, δεν υπάρχει πρόβλημα. Μπορεί αυτό που θα δείτε να γίνει η κύρια εταιρεία σας.
Οπότε ξεκινάτε με $40. $40 κοστίζει η εγγραφή. Αυτό το ποσό το δίνετε μία φορά και δεν το ξαναδίνετε ποτέ. Από εκεί και πέρα πληρώνετε $10 κάθε μήνα για όσο καιρό επιλέγετε να είστε μέλος. Αυτά τα $10, όπως είπαμε, είναι και η κατανάλωση των μελών του δικτύου. Πράγμα που σημαίνει ότι δεν υπάρχουν μέλη που δεν καταναλώνουν. Αυτό, όσοι ασχολείστε με δικτυακό marketing για καιρό, θα ξέρετε ότι μπορεί να έχετε πολύ κόσμο στο δίκτυό σας, αλλά ένα μεγάλο ποσοστό από αυτούς να μην καταναλώνει. Εδώ πέρα αυτό το πράγμα δεν γίνεται να συμβεί. Η συμμετοχή συνεπάγεται αυτόματα την κατανάλωση. Σε αντίθεση με το κλασικό δικτυακό marketing, δεν μπορούν να εισαχθούν στην πρώτη σας γραμμή απεριόριστα άτομα. Μάλιστα, δεν μπορούν να εισαχθούν πάνω από 2 άτομα στην πρώτη σας γραμμή. Το μοντέλο που χρησιμοποιούμε ονομάζεται 2x14 Forced Matrix. Αναπτύσσεται ως εξής. Αν εισάγετε 2 άτομα, συνδέονται κατευθείαν με εσάς. Οι επόμενοι 2 όμως εισάγονται υποχρεωτικά κάτω από αυτούς που ήδη υπάρχουν. Οι επόμενοι 2 το ίδιο και ούτω καθεξής. Και αν εδώ πέρα που υπάρχουν 7 άτομα μαζί με εσάς στην ομάδα σας εισάγετε και κάποιον άλλο, αυτός θα εισαχθεί κάτω από αυτόν που έχει το νούμερο 3 και ούτω καθεξής. Μετά κάτω από το νούμερο 5 κλπ. Αυτή η μέθοδος, αυτός ο τρόπος ανάπτυξης δημιουργεί μια τεράστια δυναμική. Κάποιος που δεν εισάγει ποτέ ούτε ένα άτομο καταλήγει με ομάδα. Αυτό συμβαίνει δεδομένου του γεγονότος ότι δεν σταματούν όλοι απλά ή ταυτόχρονα να εισάγουν άτομα. Αν συμβεί αυτό, προφανώς δεν θα πάρει άτομο ο συγκεκριμένο. Οπότε, αν κάποιος θέλει μόνο να χρησιμοποιεί τα εργαλεία και να μην εισάγει ποτέ κανένα, παρόλα αυτά σε βάθος χρόνου καταλήγει με ομάδα. Ουσιαστικά αυτό που γίνεται είναι ότι ο κάθε ένας που συμμετέχει γίνεται σε ένα μικρό βαθμό εντός εισαγωγικών μέτοχος του δικτύου. Αν το δίκτυο πάει καλά, πράγμα που δεν εξαρτάται από εκείνον αν δεν εισάγει άτομα, θα έχει κέρδος. Αν όχι, δεν θα έχει κέρδος. Περίπου ό,τι γίνεται όταν αγοράζεις μετοχές μιας εταιρείας στο χρηματιστήριο. Αν πάνε καλά, έχεις κέρδος, αν δεν πάνε καλά, δεν έχεις κέρδος. Υπάρχουν 3 τρόποι για να κερδίσει κάποιος χρήματα, 3 είδη bonus. Το Fast Start Bonus, το Matrix Bonus και το Matching Bonus. Το πρώτο και το τρίτο αφορά μόνο όσους χτίζουν δίκτυο. Το υποφελούνται μόνο όσοι εισάγουν άτομα. Το δεύτερο αφορά και όσους απλά συμμετέχουν. Ξεκινάμε από αυτό λοιπόν, το Matrix Bonus. Για κάθε άτομο που εισάγεται στο Matrix σας, από κάτω σας δηλαδή, θα αμείβεστε με 0,25 λεπτά του δολαρίου. Αυτό ισχύει για κάθε άτομο ανεξάρτητα από το αν το έχετε εισάγει εσείς ή όχι. Ισχύει και για άτομα που θα έρθουν από τους upline σας δηλαδή. Το Matrix Bonus το εκμεταλλεύεστε μέχρι το 12ο επίπεδο αν δεν έχετε εισάγει ποτέ κανένα και μέχρι το 14ο επίπεδο αν εισάγετε άτομα. Αναλυτικές πληροφορίες θα βρείτε για όλα αυτά στο back office σας. Θα πούμε μετά πώς θα περάσετε εκεί. Στο ιδανικό σενάριο που ένα Matrix γεμίσει πλήρως μέχρι το 12ο επίπεδο, αποδίδει $2.046. $2.046 για κάποιον που δεν έχει εισάγει ποτέ ούτε ένα άτομο. Πρέπει βέβαια να σημειωθεί πως αυτό είναι ένα ακραίο ιδανικό σενάριο, το οποίο ακόμα και όταν πραγματοποιείται θέλει αρκετό χρόνο. Επίσης, σίγουρα πρέπει να τονίσουμε ότι αυτό το πράγμα μπορεί να μην πραγματοποιηθεί ποτέ ανάλογα με το πώς θα πάει η συνολική ομάδα σε αυτό. Στο 14ο επίπεδο το Matrix αποδίδει πάνω από $8.000. Η εταιρεία για την οποία μιλάμε υπάρχει στον κόσμο 12 μήνες και έχει ήδη πάνω από 80.000 μέλη. Αυτό σημαίνει πως υπάρχουν πάρα πολλά μέλη που έχουν ήδη συμπληρώσει τα 12 ή τα 14 επίπεδα μέσα σε αυτούς τους λίγους μήνες. Fast Start Bonus. Είπαμε πως η εγγραφή κοστίζει $40 και ο κάθε μήνας $10. Αυτό σημαίνει πως κάθε νέο μέλος πληρώνει $50 που είναι περίπου 40-41 ευρώ ανάλογα με την ισοτιμία ευρώ-δολαρίου. Οπότε κοστίζει περίπου 40-42 ευρώ για να ξεκινήσει κάποιος χρειάζεται. Τα $40 της εγγραφής και $10 του πρώτου μήνα. Το Fast Start Bonus λέει το εξής. Για κάθε νέο μέλος που εισάγετε θα παίρνετε άμεσα κάθε εβδομάδα δηλαδή, μία εφάπαξ αμοιβή $25. 25 από τα $50 είναι η αμοιβή για κάθε νέα εγγραφή που κάνετε. Το bonus αυτό το εισπράττει όποιος συστήσει το νέο μέλος, ανεξάρτητα από το με ποια θέση θα καταλάβει αυτό στο συνολικό Matrix.
ανεξάρτητα από το αν θα γραφτεί στην πρώτη σας γραμμή ή στο βάθος σας δηλαδή. Επίσης, δεν υπάρχει όριο στο πόσα μέλη μπορεί να εισάγει κάποιος και στο πόσες φορές μπορεί να καρποθεί αυτό το bonus. Το bonus αυτό, παρόλο που δεν έχει σχέση με παθητικό εισόδημα, που συνήθως είναι το ζητούμενο στο δικτυακό marketing, έχει το πλεονέκτημα πως απαντά στην ανάγκη για άμεσο εισόδημα. Συνδυάζει το άμεσο κέρδος με τη διαδικασία χτισήματος του δικτύου. Όσο ελκυστικά, ίσως και πρωτοποριακά και αν θεωρήσατε το Fast Start Bonus και το Matrix Bonus, το Matching Bonus είναι ακόμα καλύτερο. Με απλά λόγια είναι το εξής. Για κάθε μέλος που έχετε εισάγει θα κερδίζετε έξτρα από τα χρήματα που ήδη παίρνετε από τα υπόλοιπα bonus, ποσό ίσο με το 50% των χρημάτων που κερδίζουν εκείνοι από το Matrix Bonus. Δηλαδή, αν έχετε εισάγει 20 μέλη, ανεξάρτητα από το αν αυτά τα μέλη είναι ενεργά ή όχι, ανεξάρτητα από το αν θα εισάγουν κόσμο ή όχι, και ο κάθε ένας από αυτούς κερδίζει ας πούμε 300 ευρώ το μήνα, εσείς θα παίρνετε 150 ευρώ έξτρα από τα χρήματα που παίρνουν εκείνοι από τον κάθε ένα από αυτούς, δηλαδή έξτρα 3.000 ευρώ μόνο από αυτό το bonus. Και αυτό είναι μόνο η κορυφή του παγόβουνου. Από τη δεύτερη γενιά, για όσους εισάγουν προσωπικά οι δικοί σας δηλαδή, κερδίζετε λόγω του matching bonus το 20% των χρημάτων που κερδίζουν εκείνοι από το Matrix. Για την τρίτη σας γενιά θα έχετε σαν έξτρα bonus το 10% των αμοιβών που έχουν εκείνοι από το Matrix, για την τέταρτη γενιά το 5% και για την πέμπτη γενιά το 3%. Το matching bonus καταλήγει να αποδίδει στον ενεργό δικτυωτή πολύ περισσότερα χρήματα από όλα τα υπόλοιπα bonus μαζί. Δίνουν τη δυνατότητα να χτιστεί εισόδημα της τάξης των 2.000 ή των 8.000 δολαρίων πολύ πριν συμπληρωθεί το 12ο ή το 14ο επίπεδο αντίστοιχα, δηλαδή με πολύ λιγότερα άτομα. Με αυτή την ιδέα ήρθα σε επαφή το Μάρτιο του 12. Αρχικά ήμουν κάθετα αρνητικός στο να ασχοληθώ, σιγά σιγά όμως πέρασα σε μια φάση που καταλάβαινα ότι κάτι ενδιαφέρον συμβαίνει, αλλά δεν είχα ιδέα τι ήταν αυτό. Τα εργαλεία τα κατάλαβα σιγά σιγά και ξεκίνησα να τα χρησιμοποιώ στις αρχές Ιουνίου. Αν τότε κάποιος μου έλεγε πως μέσα σε 3 μήνες θα είχα δημιουργήσει μια λίστα περίπου 600 ατόμων και ότι από αυτούς πάνω από 80 θα ξεκινούσαν ως συνεργάτες μου, χωρίς καν να χρειαστεί να τους συναντήσω, θα τον θεωρούσα τρελό. Αλλά η εταιρεία μας έχει κάτι που λέγεται leaderboard, στο οποίο φαίνονται όσοι έχουν την καλύτερη επίδοση της χρονιάς και του μήνα, και πρακτικά από αρχές Ιουνίου μέχρι σήμερα κατάφερα να μπω στην 46η θέση αυτού του πίνακα. Με 111 συνολικές εγγραφές, απλώς κάποιοι από αυτοί είναι γνωστοί μου και κάποιους χρειάστηκε να τους συναντήσω, και αυτό λέω πάνω από 80. Χωρίς να τους συναντήσω καθόλου. Αλλά αυτοί οι 111 είναι οι προσωπικές εγγραφές μου, οι frontline, ας πούμε, θα λέγαμε. Σήμερα το δίκτυό μας έχει ξεπεράσει τα 500 άτομα και έχουμε συνεργάτες σε πάνω από 7 διαφορετικές χώρες. Μπήκε και ένας Μίντσο ή κάτι από τη Σιγκαπούρη προχτές μάλιστα. Έχει περάσει αρκετός καιρός από τότε που δεν είχαμε γραφεί κάποια μέρα στο δίκτυό μας. Ο λόγος που συμβαίνει αυτό είναι ότι αυτή η απλή, αποδεδειγμένη στο εξωτερικό, αλλά καινούργια για τα ελληνικά δεδομένα μέθοδος που χρησιμοποιούμε, έχει αρχίσει να εφαρμόζεται επιτυχώς και από αρκετά μέλη της ομάδας μας. Οπότε τους τελευταίους μήνες στο leaderboard υπάρχουν αρκετές ελληνικές σημεούλες. Εδώ πέρα τώρα έχουμε 3 Έλληνες και ένα Κύπριο που είναι στην ομάδα μας. Και ελπίζουμε ότι αυτό το πράγμα όσο πάει θα προχωράει. Και όλοι αυτοί είναι άνθρωποι που σιγά σιγά αρχίζουν να χρησιμοποιούν τα εργαλεία και να χρησιμοποιούν αυτή την ίδια μέθοδο. Το δικτυακό marketing αλλάζει και δίνεται η δυνατότητα σε ανθρώπους που δυσκολευόντουσαν είτε λόγω χαρακτήρα είτε λόγω άλλων συνθηκών αρκετά στο παρελθόν να πετύχουν σήμερα. Συνοψίζοντας λοιπόν, κάποιος με 40 δολάρια και 10 δολάρια το μήνα, 40 δολάρια εγγραφή και 10 δολάρια το μήνα, έχει τις παρακάτω επιλογές. Πρώτον, το προφανές, το δικαίωμα να χτίσει το δίκτυο και να αποκτήσει εισόδημα. Δεύτερον, τη δυνατότητα να υποφεληθεί από την ανάπτυξη του δικτύου, αν αυτό πάει καλά, ακόμα και αν είναι πλήρως ανενεργός. Και τρίτον,
απλώς να γίνει καταναλωτής, αυτό που θα λέγαμε σε μια παραδοσιακή επιχείρηση δικτυακού marketing, απλώς πελάτης, καταναλωτής ή χρήστης, καλύτερα, των ηλεκτρονικών προϊόντων τα οποία αναλύσαμε πριν. Εσείς το δίκτυο αυτό μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε με διάφορους τρόπους ανάλογα με τη στρατηγική που θα επιλέξετε. Μπορείτε μόνο να χρησιμοποιήσετε τα εργαλεία προκειμένου να βρείτε υποψηφίους για την εταιρεία σας. Να μην κάνετε ποτέ δικτύωση, απλώς να χρησιμοποιήσετε τα εργαλεία για τη δικιά σας εταιρεία δικτυακού marketing ή για τη δικιά σας δουλειά, αν δεν έχετε εταιρεία δικτυακού marketing. Μπορείτε να το δουλέψετε αν θέλετε όμως παράλληλα με ό,τι κάνετε. Το πλάνο αυτό καταρρίπτει κάποιες από τις πιο συνηθισμένες δικαιολογίες που ακούμε, με αποτέλεσμα να αυξάνονται κατακόρυφα τα ποσοστά εισαγωγής. Μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε για ανθρώπους που θέλουν άμεσο εισόδημα, αλλά δεν είναι διατεθειμένοι να κάνουν πωλήσεις. Ένα μεγάλο πλεονέκτημα του πλάνου είναι ότι συνδυάζει το χτίσιμο του δικτύου και την αργότερα δημιουργία παθητικού εισοδήματος με τη δημιουργία άμεσου εισοδήματος. Ουσιαστικά από τζίρο 40-42 ευρώ που δημιουργεί κάποιος όταν εισάγει κάποιον, καταλήγει να κρατάει τα μισά, τα $25. Κλείνοντας, να εξηγήσω τι είναι το cut-off day. Πολύ σημαντικό αυτό. Συμπληρώνοντας τα στοιχεία σας στη φόρμα που σας έχει στείλει ο άνθρωπος που σας κάλεσε ή στο link που βλέπετε παρακάτω, θα προωθηθείτε σε μια τέτοια φόρμα. Σε αυτή τη φόρμα, πάνω δεξιά θα δείτε το όνομα του ανθρώπου που σας προώθησε αυτό το link ή που σας έχει στείλει ή που σας έχει καλέσει σε αυτό το webinar, και κάτω δεξιά θα συμπληρώσετε το όνομά σας, το επίθετό σας, το email σας και ούτω καθεξής. Όταν το κάνετε αυτό, εξασφαλίζετε μια δωρεάν προσωρινή θέση στο δίκτυο και δημιουργείτε για σας ένα προσωρινό back office. Με αυτόν τον τρόπο μπορείτε να ερευνήσετε ό,τι θέλετε εκ των έσω. Θα γνωρίζετε εργαλεία, θα δείτε το ρυθμό ανάπτυξης και ούτω καθεξής. Αυτή την προσωρινή θέση στο δίκτυο την κρατάτε μέχρι Τρίτη ή Παρασκευή, ανάλογα με το πότε βλέπετε αυτό το πλάνο. Αν δηλαδή το βλέπετε Τετάρτη, έχετε μέχρι την Παρασκευή. Με απλά λόγια, αν από τώρα μέχρι τότε κάποιος εισαχθεί και ολοκληρώσει την εγγραφή του κάτω από εσάς και εσείς αποφασίσετε να γραφτείτε, να ολοκληρώσετε την εγγραφή σας πληρώνοντας χρονικά μετά από εκείνον, θα κρατήσετε τη θέση σας πάνω από εκείνον. Αν δεν ολοκληρωθεί η εγγραφή σας μέχρι τότε, χάνετε η θέση και δεσμεύετε η επόμενη ελεύθερη θέση μέχρι το επόμενο cut-off day. Σε γενικές γραμμές η εγγραφή είναι από τα πράγματα που αν είναι να γίνουν, καλό είναι να γίνουν άμεσα. Οπότε κάνοντας κλικ στο link παρακάτω και εισάγοντας τα στοιχεία σας, κατοχυρώνετε σε εσάς η επόμενη ελεύθερη θέση στο δίκτυο και δημιουργείτε για εσάς αυτό το ψηφιακό γραφείο που είπαμε. Από εκεί και πέρα έχετε δύο επιλογές. Ή θα εγγραφείτε μέχρι το cut-off day, Τρίτη Παρασκευή βράδυ, και χρειάζεται prepaid χρεωστική πιστωτική κάρτα Visa ή Mastercard για να γίνει αυτό. Όταν λέω χρεωστική κάρτα, εννοώ αυτές τις cash cards με τις οποίες πηγαίνουμε στην τράπεζα και απλά βγάζουμε χρήματα από το ATM και αυτές έχουν πάνω σηματάκι Visa ή Mastercard. Ή θα θελήσετε να επικοινωνήσετε και να κάνετε πιθανώς κάποιες ερωτήσεις που θα έχετε με τον άνθρωπο που σας κάλεσε για να λυθούν οι απορίες σας πριν αποφασίσετε οριστικά. Ειδικά αν ο άνθρωπος που σας κάλεσε είναι στα αρχικά του βήματα, είναι εξαιρετικά σημαντικό να βιαστείτε και να κάνετε την προεγγραφή σας τώρα. Διότι αν εισαχθείτε στις πρώτες δύο θέσεις του δικτύου του, θα αποκτήσετε στο μέλλον το μελλοντικό μισό δίκτυό του. Αυτό το πράγμα έχει γίνει και με μένα, ότι εγώ ξεκίνησα, έβαλα δύο φίλους μου, ένας από τους δύο βγήκε σχεδόν πλήρως ανενεργός, αλλά αυτή τη στιγμή έχει μια ομάδα πάνω από 250 άτομα. Παρόλο που εκείνος έχει εισάγει σχεδόν κανέναν. Αν εισαχθείτε στις επόμενες 4 θέσεις, στο δεύτερο επίπεδο, το 1/4 του μελλοντικού δικτύου του και το καθεξής. Η σειρά με την οποία καταλαμβάνονται οι θέσεις στο Matrix δεν πάνε με βάση το πότε πλήρωσε κάποιος, αν μιλάμε μέχρι το cut-off day, πάνε με βάση το πότε έκανε την ημερομηνία προεγγραφής. Οπότε είναι τρομερά σημαντικό να κάνετε την προεγγραφή σας όσο το δυνατόν συντομότερα και μετά το ερευνάτε και αποφασίζετε με την ησυχία σας. Είστε ένας από τους πρώτους ανθρώπους στην Ελλάδα που μαθαίνουν για αυτή την ιδέα. Μετά την εγγραφή σας, ο άνθρωπος που σας κάλεσε, αλλά και εγώ, θα βρισκόμαστε δίπλα σας για ό,τι χρειάζεστε, μια που, όπως σε όλα τα προγράμματα δικτυακού marketing, η επιτυχία του ενός εξαρτάται από την επιτυχία του άλλου.
Προχωρήστε τώρα στο back office σας, κάνοντας κλικ στο παρακάτω link ή συμπληρώνοντας τη φόρμα προεγγραφής που σας έχει σταλεί. Αν είστε έτοιμοι να ξεκινήσετε άμεσα μετά την προεγγραφή σας, ουσιαστικά πηγαίνοντας στο back office σας, και αν θέλετε αυτό μπορείτε να το κάνετε τώρα ενώ μιλάω, θα δείτε μια τέτοια σελίδα. Πάνω δεξιά σε αυτή τη σελίδα με πορτοκαλί γράμματα γράφει Join. Κάνετε κλικ εκεί και διαλέγετε ένα username, ένα password, προχωράτε. Είναι εξαιρετικά απλό. Χαίρομαι πολύ που ήρθατε σε επαφή με αυτή την ιδέα. Εύχομαι καλή επιτυχία σε όλους μας. Οπότε προχωρήστε τώρα στο back office σας. Γεια σας.